Καλησπέρα και καλή βραδιά. Είναι το τρίτο επεισόδιο της εκπομπής Ας τα διάλα. Δίπλα μας, κάτσε ρε, περίμενε, ο Μπαρμπαγασίλης. Και μπροστά σας, ο κύριο Βαγγέλης. Ντύθηκα πολύ, Κυριλέ. Νόμιζα ντύθηκε Spider-Man. Επεισόδιο 3, όχι, εσύ ντύθηκες Spider-Man. Εγώ ντύθηκα, Κυριλέ. Οριακά. Αν μας δείξει λίγο η κάμερα, δεν είχα ρούχα άλλα. Είναι για να μην με χάνουνε στα τα είχες τα άπλυτα. Στα πλημμένα τα πήρα αυτά. Λοιπόν, εγώ ντύθηκα, Κυριλέ, πιστεύοντας ότι στο τρίτο επεισόδιο σίγουρα θα έχουμε βρει χορηγούς. Έτσι. Και λέω τώρα κάπως πρέπει να φέρω, ας πούμε. Επειδή σε είδα στα πρώτα επεισόδια ότι. Και εγώ σε είδα. Με τηρούσες που σε τηρούσα. Μπράβο. Αυτό. Και λέω τώρα, ας μπω λίγο πιο Κυρίλα, ας πούμε. Λοιπόν, είδαμε στο προηγούμενο επεισόδιο κάποιες πρακτικές εφαρμογές καθημερινής χρήσης, ας πούμε, του AI και κάποιων εργαλείων, κάποιων Της εφαρμογών. προηγούμενης εβδομάδας το επεισόδιο. Σωστά. Κάποιων Το εφαρμογών. ίδιο ξύρισμα έχω από τότε. Πώς, Δεν άλλαξε καθόλου. φίλε, τι κάνεις να πούμε. Τρομερός. Έτσι, οριακά θα φορήσεις και τα ίδια ρούχα. Κάποιος κακοπροαίρετος θα Έτυχε έλεγε. και έχω το ίδιο παντελόνι. Εντάξει, θες, κάποιος κακοπροαίρετος θα έλεγε, ας πούμε, ότι τα γυρνάς το ένα μετά το άλλο. Δηλαδή, κάποιος Όχι, ρε, κακοπροαίρετος, είσαι όχι εγώ. Αφού είναι και άλλη ώρα, ήρθαμε μέρα και είναι νύχτα. Α, μπράβο. Ναι, το ένα επεισόδιο μετά. Ναι. Τι θα δούμε σήμερα. Τι θες να δούμε, θες να συζητήσουμε κάτι συγκεκριμένο? Θέλω να συζητήσουμε κάποια πραγματάκια που έχω απορίες γιατί είμαι λίγο άσχετος και έλεγα να δούμε καμιά εφαρμογή ακόμα, κάνα βίντεο. Πώς μπορούμε να κάνουμε βιντεάκια, χαβαλέ για αρχή. Πάντα χαβαλέ. Ναι. Πάντα Και χαβαλέ. επαγγελματικά αργότερα. Πάντα επαγγελματικά. Πάντα χαβαλέ, πάντα. Με μπέρδεψες τώρα. Ναι, το ξέρω. Εντάξει. Ξέρεις τι ήθελα να δούμε. Δεν το Έτσι, ξέρω. κάτι που με απασχολούσε, δηλαδή με αυτό το γκαϊμό κοιμάμαι το βράδυ και με αυτό ξυπνάω το πρωί. Ποια επαγγέλματα, ρε φίλε, θα πάρουν μπούλο πρώτα, ας πούμε. Συγγνώμη τώρα για το. Δεν άκουσα. Ποια επαγγέλματα θα χαθούν πρώτα και ποια δεν φοβούνται καθόλου. Το έχεις Ο σκεφτεί φούρνος. καθόλου? Δεν θα χαθεί, ρε παιδιά. Εκτός αν κάνετε στο Ο σπίτι. φούρναρης ο ίδιος. Ο φούρναρης. Είναι ο Γιώργος Δεν, Φούρναρης. Άρα πιστεύεις ότι ο φούρναρης είναι safe. Ο φούρναρης, οι μπακάλιδες, αυτοί με τα ζαρζαβατικά. Η σκράτς πάνω στο λόγο. Μια ώρα. Ναι, αλλά είπαμε ότι δεν χρειάζονται πλέον αυτοί, ότι θα είναι αυτόματα τα ταμεία. Θα πας, θα παίρνεις το αγκουράκι, θα Ναι, πας φίλε, και στο ποιος θα τα ταμείο. πουλάει στο σούπερ μάρκετ ή στα logistics τέλος πάντων για τα Α, δίνουν αυτός στα... που το παράγει, λες. Ναι, η παραγωγή. Οκ, ναι. Μετά λένε Σωστά. επίσης για πλακατζίτες, αυτοί που σπάνε πλάκα. Χαχα. Για παράδειγμα, οι αυτοί που Κωνσταντάρας. βάφουν. Ναι. Γενικά, όσοι προφητάδες, έχουν. ρε. Α. Όχι, ρε παιδί μου, όσοι έχουν δουλειές που χρειάζεται χέρι τέλος πάντων, ψιλοεργατική δουλειά με μερεμέτια όμως, γιατί όλα τα άλλα τα βιομηχανικά θα αυτοματοποιηθούν, θα έχουν ακόμα δουλειά. Αλλά πάλι υπάρχουν και οι άλλοι που λένε ότι μπορώ να το κάνω εγώ από το ChatGPT αντί για τον υδραυλικό. Αυτά τα επαγγέλματα ήδη. Τη σπιτική δουλειά ανεβαίνουν. μπορούν από Ναι. το ChatGPT. Ναι. Κοίταξε, βασικά τα μερεμέτια, έτσι. Όλα τα άλλα τα μεγάλα για εργοστάσια, για σπίτια τεράστια και όλα αυτά θα αυτοματοποιηθούν, θέλοντας και εμεί. Είναι Άρα ήδη πάλι- σε μεγάλο βαθμό. Ναι. Ναι. Άρα πάλι πολλά χέρια. Τώρα θυμήθηκα αυτή τη Ινδία, τη θεά που έχει πολλά χέρια. Πολλά χέρια δεν θα χρειάζονται πλέον. Σωστά. Έβαλα πάλι τη διάσπαση τη τσόντα. Λένε ότι αυτός που δεν θα χάσει ποτέ τη δουλειά του είναι ο κουρέας και η Κουρέας. κομμότρια. Γιατί? Βγάλω το καπέλο. Από δύο στους 4 το έχει χάσει, φίλε. Λοιπόν, άκου. Λένε ότι δεν θα το χάσει ο κουρέας γιατί πω είναι εγώ. πάρα πολύ περίπλοκος ο ανθρώπινος βραχίωνας. Και οι κινήσεις που κάνει. Ναι, και οι κινήσεις που κάνει ο ανθρώπινος βραχίωνας. Εντάξει, είστε απαράδεκτοι από πίσω από τις κάμερες με αυτά που δείχνετε. και δεν βρηγώ. μπορώ. Λένε ότι ο ανθρώπινος βραχίωνας, αλήθεια τώρα, δεν θα... είναι πάρα πολύ περίπλοκη η κατασκευή του και δεν μπορεί να το αντιγράψει κανένας ρομποτικός βραχίωνας. Του αντρικού ή του Γενικά ο βραχίωνα? ανθρώπινος. Δεν κάνω πλάκα τώρα, αλήθεια. Όχι, γιατί Ότι κάνω ο εγώ πλάκα. κουρέας δεν μπορεί, δηλαδή, δεν μπορείς να τον εμπιστευτείς, ρε παιδί μου. Κανένας βραχίωνας ποτέ δεν θα φτάσει σε τόσο περίπλοκες κινήσεις που να κόβει σαν ψαλίδι τις τρίχες του ανθρώπου. Τρελό, Ωραία. Εγώ λέω για τον οδοντίατρο. Τώρα θα βάλει ένα ρομποτάκι ας πούμε, στα δόντια σου, να σε καθαρίσει, να σε κάνει, να σε ράνει. Έτσι Οδοντίατρος. λέγαμε όμως ρε εσύ και για τον οδηγό. Λέγαμε θα ανέβαινες ποτέ σε ταξί χωρίς οδηγό. Οδηγός, κάτω σε μένα, οδηγός. Πώς λέγεται? Οδηγός. Πρόσκοπος, οδηγός. Α, ναι, ουνάγκη. Ναι. Θα ανέβαινες. Άμα έχει ανάγκη. Λέγανε παλιά θα ανέβαινες ποτέ σε αμάξι χωρίς σε ταξί, ας πούμε, σε λεωφορείο χωρίς οδηγό. Για τα Uber φάση και αυτά τώρα. Ναι, λες. χωρίς οδηγό. Α, χωρίς οδηγό. Ναι, AI.
Στην αρχή λέγαμε όχι με τίποτα. Το προσπάθησαν να το κάνουν και τα Τρίκαλα κάποια στιγμή. Τα Τρίκαλα είναι πολύ μπροστά. Ναι, ήταν. Τώρα δεν ξέρω αν είναι τόσο. Είναι πολύ... Κάπου γενικά με τεχνολογία, αρχές 2000 ήταν πολύ μπροστά. Ίντερνετ παντού, δωρεάν. Ναι, και λέγανε ότι δηλαδή τότε λέγαμε δεν το κάνω. Μετά άρχισαν να βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν ατυχήματα. Ίσα-ίσα υπήρχε εξάλληψη των ατυχημάτων με αυτά τα οχήματα χωρίς οδηγό. Και τώρα λέμε, οκ, μπαίνεις. Δηλαδή ανεβαίνει ο ενήλικος. Το παιδί σου θα το βάζες. Μετά γεννιέται η δεύτερη, θα ανέβαζε το παιδί σου ένα λεωφορείο χωρίς οδηγό. Φυσικά, άμα στατιστικά δεν είχαμε τόσα πολλά ατυχήματα σε σχέση με το τώρα, εννοείται. Είναι λίγο ανθρώπινο ένστικτο όμως. Ναι, κοιτάξτε, ανθρώπινο ένστικτο, ναι, οκ. Αλλά τώρα θα φαίνεται ότι υποστηρίζω πάρα πολύ την AI κτλ. Ναι, οκ, Klein. Αλλά σκέψου ότι βλέπει μπροστά. Έτσι, έχει κάποια patterns, βλέπει με μεθοδολογία αν θα χτυπήσει, πόση ώρα θα χτυπήσει, πού είναι το αντικείμενο, τι επιπτώσεις μπορεί να έχει, αν στρίψει εδώ. Δηλαδή κάνει πολλά σενάρια ταυτόχρονα. Κάτι που εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Από ό,τι κατάλαβες, δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Ωραία, είδες ένα βίντεο. Είδα ένα βίντεο και θέλω να μου κάνεις πάσα για την Google Maps μετά. Θα στο κάνω, μπράβο, ναι. Καμιά διετία πριν πήγαινε ένα μάξι χωρίς οδηγό. Έκανε το απέναντι ρεύμα το αυτοκίνητο μαλακία και ήταν πεζή έξω από το. Δηλαδή, στο απέναντι ρεύμα ερχόταν αμάξι ανάποδα και ο πεζός από εδώ. Και έκανε. Προφανώς έκανε σε νανοσεκόντα, ας πούμε. Έκρινε ότι πρέπει να πάω αριστερά να χτυπήσω με το αυτοκίνητο που είναι λαμαρίνα με λαμαρίνα παρά να πατήσω τον πεζό. Ενώ δεν ξέρεις πώς θα αντιδρούσε ο άνθρωπος. Ναι, ο άνθρωπος μπορεί να πήγαινε δεξιά, αριστερά, να πατήσει. Ναι, εξαρτάται και πού είχε πάει την προηγούμενη νύχτα. Σωστά. Όμως αυτό έκρινε, ρε παιδί μου, έκανε ένα. Βλέπει τα patterns πιο γρήγορα. Control, ξέρω εγώ, και ο κίνδυνος προς τα δω είναι λιγότερος. Μάλλον προς τα δω δεν θα γίνει τόσο μεγάλο πρόβλημα. Ναι, βάζει ανθρώπινη ζωή έναντι υλικών. Αλλά σε νανοσεκόντες. Δηλαδή ήταν απίστευτα δύσκολο. Αφού η επεξεργασία είναι ταχύτατη, ρε φίλε. Γι' αυτό, άρα ναι, αν με ρωτούσες, λογικά θα τα εμπιστευόμουν. Λογικά. Αλλά πρέπει να έχουν τέτοια security measures, δηλαδή δικλείδες ασφαλείας για να είσαι καλυμμένος, που σημαίνει θα πρέπει να περάσουν πολλά τεστ, πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια, ναι. Όχι τόσα πολλά, γιατί πλέον η ταχύτητα που είναι τεράστια, έτσι, στην τεχνολογία. Αλλά ναι, γιατί όχι. Απλά πρέπει να αποσοβήσεις τον κίνδυνο του να χάσει connect ή να χάσει ρεύμα. Πάλι θα υπάρχουν backup. Θα πάρει backup στο backup. Ναι, μπορεί να φορτίζει από το δρόμο, ας πούμε, πλέον έτσι, εντάξει. Δηλαδή εδώ και χρόνια φορτίζουν από το δρόμο. Ναι. Δεν το κάνουμε και στην Ελλάδα. Δανία που είναι κάπου, είναι νομίζω. Και στην Ελλάδα λέει θα γίνει, ας πούμε. Ναι. Εγώ και το σπίτι έχω κάτι λακκούβες, δεν παίζει. Να φτιάξουν λακκούβες, όχι να κάνουν. Στις λακκούβες θα το αφήνεις πάνω και θα είναι για όλο το βράδυ. Παίρνει ενέργεια από τη λακκούβα, τα αμορτισέρ και φορτίζουν. Μπράβο, αυτό δεν γίνεται. Άλλο επάγγελμα έτσι, πραγματικά αλήθεια ανθρωπιστικά και αυτό με ενδιαφέρει πολύ. Δηλαδή το σκέφτομαι πολλές φορές. Πάλι άφησε το κινητό στο δυνατό. Εντάξει, δεν ακούγεται. Το άκουσα εγώ στο προηγούμενο επεισόδιο, χτυπούσαν, δεν ακουγόταν τίποτα. Εντάξει. Άλλα επαγγέλματα έτσι, ας πούμε, που πιστεύεις ότι δεν θα το χάσουν, ας πούμε, ποτέ το. Ότι δεν θα το χάσουν. Τι να πω τώρα, ρε παιδιά. Σκέφτομαι πολιτική μηχανική. Θα το χάσουν. Έτσι, εργολάβοι όμως. Τεχνικά επαγγέλματα πιστεύω θα το χάσουν εύκολα. Ξέρεις, κάποιες εργασίες, κάποια επαγγέλματα μέσα σε άλλα επαγγέλματα θα σωθούν. Δες για παράδειγμα εργολάβο. Παρόλο που όλα μπορεί να είναι με AI, σχέδια και όλα αυτά κτλ. Κάποιος πρέπει να επιβλέπει. Ο εργολάβος θα επιβλέπει. Αλλά από τα 10 άτομα θα υπάρχει ο ένας. Απλά θα πρέπει να εκμεταλλευτούν τις δυνατότητες της τεχνολογίας για να κάνουν κάτι παραπάνω. Δεν θα υπάρχουν 10 πολιτικοί μηχανικοί, θα υπάρχουν 4. Οι 4 θα χρησιμοποιούν την τεχνολογία. Οι άλλοι 6 που δεν την έχουν χρησιμοποιήσει χάθηκαν. Άρα μειώνονται οι θέσεις, δεν θα σβήσουν εντελώς. Μειώνονται, αλλά θα πρέπει να παρακολουθήσουν έτσι την ταχύτητα και την εξέλιξη της τεχνολογίας. Μου είπες πριν ότι ακόμη και off camera, ότι ανέβασες και μια ακτινογραφία, ας πούμε. Ναι. Και σου είπε. Έσπασε το πόδι. Ναι. Ενώ πήγαινες κουτσένος και χτυπάω πολύ. Οπότε, όταν άρχισα να παίζω με το ChatGPT, έδωσα μια ακτινογραφία έτσι στο φως. Την έβαλε σε ένα παράθυρο. Ναι, για να έχει λίγο φως. Και είπα, βγάλε μου ένα πόρισμα για το τι συμβαίνει εδώ πέρα, τι γίνεται. Πάει ο δόκτορας που θα πήγαινε. Πάει το αναλυτικά, βάσει αυτό εκεί, λογικά έτσι, είναι αυτό, ναι, και σου λέει από κάτω για να είναι καλυμμένο. Νομικά πάντα ότι δεν είμαι γιατρός, πρέπει να συμβουλευτείτε. Είναι medical τώρα, πρέπει να καλυφθεί. Δεν φίλε το βρήκε. Ή κάτι πολύ απλό. Με μπλούζα. Πώς το βρήκε, είχες πάει και σε ορθοπαιδικό εσύ και αφού είχα το πόρισμα που πριν. Ποιος μου έδωσε την ακτινογραφία. Και ήθελες να κάνεις σύγκριση. Ναι, όχι, πήρα μια ακτινογραφία από κάπου αλλού. Χτύπησα, το γυρνάω, χτύπησα. Ωραία, εδώ κλασικά χτυπάω παντού. Μια μπλούζα, μεγάλη, γκρι, ωραία, άσπρη, δεν σας λέω τη μάρκα. Και δείχνω με το δάχτυλό μου εδώ πέρα και φωτογραφίζω. Και λέω, πονάω εδώ ακριβώς. Τι μπορεί να είναι. Ρε φίλε, και το βρήκε. Ότι σε πονάει το δάχτυλο. Μου ρούσε κοιλιά. Τρελό, Το δάχτυλο, ναι. Το βρήκε. Όχι, όντως βρήκε τενοτίδα και όλα αυτά. Λέει, ξέρεις, εκεί αν έχεις αυτό το πόνο, σε ρωτάει βέβαια μετά, έτσι. Ναι, του δίνεις κάποιες πληροφορίες. Ναι.
Και όντως ξέρεις, σε βοηθάει, έχεις ένα μπούσουλα, ρε παιδί. Τα Δηλαδή, για επαγγέλματα όλα. που έχουν να κάνουν με ψυχολογία, δηλαδή ο ψυχολόγος, ο εκπαιδευτής ζώων, που έχουν να κάνουν όμως με άμεση επαφή με. Αυτό. Δηλαδή, Αυτό, ψυχολόγος. Μπορείς να έχεις μια περσόνα, ένα avatar τέλος μιλάει με πάντων. ανθρώπους, ρε παιδί μου. Άλλος μιλάει με τα ζώα, δηλαδή τα κατευθύνει. Ξέρεις τι, αυτό δεν πληρώνεται, ρε παιδί μου, η άμεση επαφή. Επικοινωνία μπορείς να έχεις εδώ με ένα avatar το οποίο θα έχει την περσόνα ενός super ψυχοθεραπευτή. Οκ, θα σε κρατάει σε ντροφιά, αν κάνει σκοπιά, θα σου μιλάει τέλος πάντων. Αλλά αυτό που έχεις, ας πούμε, για παράδειγμα, μια γυναικεία τυχαία μορφή ενός ψυχολόγου, κάνεις την καβλάντα, δεν μπορείς να το έχεις στο κινητό σου, έτσι. Αυτή τη στιγμή. Ναι. Μήπως στο μέλλον. Στο μέλλον θα μπορούσε έτσι λίγο σιλικονά το Ναι, concept. εντάξει, όπως το θέλει ο καθένας. Αλλά Αλλά όλοι θέλουν. Απλά θα είναι λιγότεροι. Όλοι το θέλουν την επαφή. Στο μέλλον, επειδή θα είναι πολύ ακριβά να συναντάς κάποιον άνθρωπο έτσι, να σου κάνει τις δουλειές, θα επιλέγουν τεχνητή νοημοσύνη. δυστοπία. Αυτό Ναι, που λες στάνταρ, τώρα. Γιατί στάνταρ. θα είναι πολύ ακριβά. Θα είναι ακριβά, ρε φίλε. Γιατί είναι luxury υπηρεσία το να αφιερώσει Η άλλο τον ανθρώπινη χρόνο σου. επαφή. Ρε, εσύ, ξέρεις τι, το να αφιερώσει άλλο τον χρόνο σου για να σου δείξει κάποια πράγματα που ξέρει, ενώ εσύ μπορείς να τα βρεις στο ChatGPT ή οπουδήποτε αλλού, θα το χρεώσει. Ο χρόνος σου ουσιαστικά είναι αυτό που θα πληρώσει. Τις γνώσεις στο μέλλον δεν θα τις πληρώνεις. Δεν θα πας κάπου γιατί ξέρει περισσότερο από τον υπολογιστή. Θα του πληρώσει το χρόνο. Ναι. Έτσι, όπως είπαμε, είτε είναι μουσικός, είτε είναι καλλιτέχνης, είτε είναι γνώστης. Οκ. Κοίτα, μα και τώρα σε ένα βαθμό το χρόνο αγοράζουμε. Ναι, αλλά τώρα θεωρητικά αγοράζει και την εμπειρία. Σωστά, εννοώ ρε παιδί μου Έτσι, ότι όσο πιο όχι πολλά θεωρητικά, χρήματα έχει αγοράζει την εμπειρία. κάποιο, βάζει κάποιους άλλους να κάνουν εργασίες για αυτόν για να μπορέσει να κερδίσει λίγο χρόνο να κάνει πιο ποιοτικά πράγματα και πιο. Αυτό συνήθως, ναι, ξέρεις τι. Για τον εαυτό του, ας Το κάνουν και πούμε. για scale-up όμως. Το Ναι, χέρι μου σωστά. είναι απίστευτα άσχετο. Από τη διάγνωση που σου έκανε. Από τον Μπαρμπέρι. Και από τον Μπαρμπέρι. Ναι. Δουλεύεις και κουρεάς. Όχι, αλλά βλέπω τον καρπό. Στον εαυτό σου. Σε άλλες έτσι, εσύ, ας πούμε, πού αλλού το χρησιμοποιείς, ρε παιδί μου, καθημερινά. Εγώ το κάνω, ας πούμε, επεξεργασία εικόνας. Το έχω πει 100 φορές. Είναι Τέλεια. τρίτο επεισόδιο που το λέω, αλλά μόνο αυτό κάνω. Βασικά, σαν παιχνίδι. Σαν παιχνίδι, πάμε. Ναι, ξεκινάει σαν παιχνίδι. Κάνεις πολλά πράγματα, ρωτάς, έχεις απορίες για κάτι. Να πω κάτι. Σου απαντάει Έχεις γράψει κάτι. ποτέ μουσική? Έχω γράψει μουσική, θα κάνουμε. Φίλε, ένα αυτό επεισόδιο. είναι επεισόδιο ολόκληρο. Αυτό θα είναι επεισοδιάρα. Μπορείτε να γίνετε φίρμες στο χωριό σας με αυτά που θα δείτε. Μπορώ να κάνετε την παίζω στην καλύτερη οίκαια, μουσική. στην οίκαια να παίζω. Παντού. Ναι, στο Παντού. μαγαζί. Φίρμα στο χωριό σου θα γίνει. Τζάμπα μάγκα. Πώς θα με λέγανε άμα Ο ήμουν καλύτερότερος. DJ? Πώς Έτσι θα θα με σε λέγανε. λέγανε? Ο καλύτερότερος. DJ καλύτερότερος. Ναι, ναι, ναι. Θα ερχόταν κανένας. Ναι. με Ή αυτό. DJ Κάλι. Έχω ήδη Για τα τους φίλους. flyers στο μυαλό μου. Και εγώ τα έχω. Θα κάνεις εσύ, θα Κάλι, η γράψεις. θεά του τέτοιου ρε εσύ. Α, Εκεί η πήγε. Κάλι, ναι, Ή που του έλεγες έρωτα. πριν. Εντάξει, δεν ξέρω. Της αλλά- αυθονίας. Της αυθονίας. Ξέρεις τι. Καλά τώρα αυτοί που ξέρουν ξεχάσουμε τι μυθολογία, κάνουμε πάλι, έτσι. η Αιγυπτιακή μυθολογία μας, η Ινδική μυθολογία μας έχουν. Σαν την ελληνική μυθολογία, φίλε, δεν παίζει. Τίποτα. Εμείς Είπαμε στο είχαμε πρώτο, μισούς ανθρώπους, μισούς άλογα, ρε μαλάκα. είπαμε στο πρώτο Στέφανε, επεισόδιο πρώτη ότι το φορά AI μισεί την ελληνική μας γλώσσα. Τι μας κρύβουν. Μισοί άνθρωποι, μισοί άλογα. Water έφερες. Τι λέγαμε. Λέγαμε ότι. Άντε Πώς πάει, θα με λέγανε σαν DJ. Καλύτερότερος. DJ ο Τι καλύτερότερος. κάνουμε στη ζωή μας. Τι πούμε εξυπηρετικά Λοιπόν, να ωραία. κάνω. Πού το Εγώ, ας πούμε, θα έκανα αυτό. Θα έκανα τον DJ καλύτερότερος, τα έντυπα. Για να τα μοιράσω στο χωριό, ρε παιδί μου, να έρθουν να με δουν το Σάββατο το βράδυ στο μαγαζί μου. Στο μαγαζί του χωριού μου, όχι, δεν έχω Στο χωριό και την ακόμα. Παρασκευή βγαίνουν έξω. Και Παρασκευή θα παίξω. 5 ευρώ το ποτό. Εσύ, Το όχι απλό, για τη 6 δουλειά. ευρώ το special στο χωριό. Ναι, ρε, 6 ευρώ το έχουμε. Έτσι. Και κοκτέιλ. 11. Και LA. κοκτέιλ. Κοκτέιλ θεωρείται vodka martini. Αυτό είναι το κοκτέιλ στο LA. χωριό. Μπράβο. To live and die in LA. Σκληρή. Ακριβώς. Εσύ, ας πούμε, μετά σε τι άλλο, πέρα από τη μουσική παραγωγή Εντάξει, αυτή ναι, που είναι η χαβαλέ δουλειά. δουλειά πάρα πολύ. Ας τη δουλειά, σε Παιδιά, χαβαλέ. ναι, πώς σκέλα, τατουάζ. Δεν ζωγραφίζω ούτε στρόγγυλο κύκλο. Έρχεται ο ρομπότ και κάνει τατουάζ. Γιατί υπάρχει και τετράγωνος κύκλος. Όχι, για να τατουάζ. σχεδιάσεις. Αποφάσισα να κάνω τατουάζ. Ωραία, να κάνω. Να σημαδέψω το κορμί μου. ρε παιδί μου. Θα πας στο τατουατζή, έχει ένα βιβλίο. Αυτό. Έτσι κάναμε παλιά. Γυρίζαμε τα βιβλία. Πεταλούδες, Άγκυρα. Ναι, και κάναμε ρε παιδί μου, θα διαλέξεις από τον κατάλογο. λελούδια, Δεν γίνεται δράκους. έτσι πλέον, δεν Όχι, διαλέξεις από τον γίνεται κατάλογο. έτσι. Σχεδιάζεις τι θέλεις στην εφαρμογή. Γιάννη, τι άγκυρα έχω. Τι έχεις, Έχεις εσύ, άγκυρα. τι κινέζικα γράμματα, τι είναι αυτά. Εγώ έχω αλυσίδα από άγκυρα. Φίλοι, είναι παλιά αυτά τώρα. Τώρα Too είναι... late. Ναι, Too τώρα, late. τώρα πρέπει να γίνεις... Yes. Yes. Στον κορδελόγο αυτό. το έκανα. Α, το έχεις κάνει μέσα. Εδώ ματάκια. Ματάκια, Έχεις λέω, κάνει δάκρυα. αυτά τα δάκρυα, ήσουν μέσα εσύ. Πρέπει τώρα up to date. Λοιπόν, AI. Για πες. Μπήκα, έκανα με μια εφαρμογή τότε ήταν το Photo Room και κάποιες άλλες. Photo room, ναι. Photo Room Midjourney. Midjourney, Όμως yes. δεν ήταν τόσο εύκολο. Έπρεπε να κάνεις άλλα prompts μέσα από την πλατφόρμα τέλος πάντων. Έκανα κάποια σχεδιάκια. Τα πήγα σε αξιόλογους καλλιτέχνες,
οι οποίοι ζωγράψαν πιστά αυτό που τους έδωσα. Α, εσύ έκανες το πρώτο Έκανα το σχέδιο. το πήγες στον Όχι το πρώτο τατουατζή. σχέδιο, έκανα το σχέδιο τελικό. Το οποίο Το θα ήταν πήγες πολύ στο δύσκολο. σχεδιαστή, ωραία. Ναι. Σκέψου τον χρόνο που θα ήθελε τώρα για να σου εξηγήσω εγώ αν είσαι τατουατζής, πώς το θέλω και δεν θα μου έβγαινε και δεν θα μου έκανε και δεν θα έρανε. Το πήγα έτοιμο. Έχασε όμως ένα μέρος της αμοιβής ο artist. Όχι, δεν έχασε. Όχι. Όχι, δεν Δεν θα, άμα το έκατσε, κάθανε και το έφτιαχνε, δεν θα σε έπαιρνε παραπάνω όχι, χρήματα. απλά Άλλο να το πατήσει. θα το έκανε λίγο πιο γρήγορα. Δεν θα το έκανε τόσο λεπτομέρειες ή με το χρώμα που ήθελα εγώ. Τώρα είναι on demand, εκεί που είναι δεν μπορώ να το δείξω. Όπα. Είναι on demand. Όπα. Είναι on demand, για παράδειγμα αυτό που θέλω και το κάνω τώρα. Έχω στο χέρι, έχω παντού. Το παίζω σκληρό. Το σου βγάλω λίγο. Περίμενε. Αληθινά είναι, ρε. Αληθινά είναι. Φεύγουν με σάλιο. Αχ. Για να δω. Σκληρά τώρα, παιδιά, θα δείτε σκληρές A εικόνες. few τώρα. moments later. Θα δείτε σκληρές Αχ. εικόνες. Λοιπόν, τα έκανα. Του τα έδωσα με airdrop στο κινητό. Χένα στο είναι, ρε. tablet. Χένα. Είναι. Χένα. Τι είναι αυτά, δεν τρέψεις. Χένα και εδώ. ζήνα. Τι είναι. Λοιπόν, κάτσε. Τι κάνει. τι είναι. Μυρίζει και ωραία Αληθινά μετά. είναι, ρε. Στεφ. Μυρίζει ωραία. Κοίταξε να δεις. Έκανα το σκυλάκο. Ο σκυλάκος είναι και κάπου εκεί. Ποιο σκυλάκο, ρε, ένα παλιό Ο αγρο. Τζανκούλη. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μου. Ωραία. Δύναμη. AI. Σοβαρά τώρα. AI παντού. Αυτός ο παιδιά. Βελίξ. Ο Velix ήταν ένα mix, έτσι, με prompts. Δηλαδή δεν ήθελα να είναι ο Velix ακριβώς, ήθελα να είναι χοντρούλης, να κρατά ένα pick-up. Φοράει παπούτσια που δεν φοράει κανονικά ο Βελίξ. Είχε δαχτυλούγκες απ' Όχι, έξω. δεν φοράει τέτοια κόκκινα. Πρόσεχες νομίζω. λεπτομέρειες όμως. Α, έχει κρατάει pick-up. Κρατάει pick-up. Μη K2. Πόσο δύσκολο θα ήταν, με flight case, με πραγματικό flight case, οι jokers το ξέρουν. Πόσο δύσκολο θα ήταν να το πω εγώ σε ένα καλλιτέχνη. Έτσι. Ναι, έναν είναι ο Velix ακριβώς να ό,τι κρατάει ήθελα. pick-up, ναι. Θέλω να είναι ο Velix, αλλά μην είναι ο Velix. Βλέπεις, δεν Τι είναι ο Velix. κρατάει αντί για Κρατάει μια οβελία? πέτρα μεγάλη. Το οκ. Menhir. Ναι, Menhir είναι πώς αυτό. λέγεται, ναι. Α, Menhir είναι, εντάξει. Οπότε όλα αυτά, ή και αυτό εδώ, για παράδειγμα, ένας Stormtrooper, ο οποίος είναι Adidas και καλά με boombox και superstar Και παπούτσια, κρατάει boombox. θα ήταν πολύ δύσκολο να το πω και να μου το βγάλει. Οπότε έπαιζα, το έβγαλα, δεν το εκτύπωσα καν, του το έστειλα, το έκανε ακριβώς όπως ήθελα. Τέλειο. Αυτό θα μπορούσε να το κάνει κάποιος γραφίστας, για παράδειγμα. Θα έπρεπε να αφιερώσει Ή χρόνο ο πολύ. ίδιος ο τατουατζής. Που συνήθως δεν το Ναι, από το κάνουν τόσο μηδέν πολύ. όμως. Ναι, Θα σου δύσκολο, κάνει κάτι δύσκολο. απλό. Δύσκολο, Ή εκτός να του δώσει κάτι από το Pinterest ή κάτι έτοιμο. Εδώ μιλάμε, είναι καθαρά προσωποποιημένο και όπως ακριβώς θέλω. Κάτι το οποίο πριν ένα-δυο, όχι παραπάνω, πριν 3-4 χρόνια δεν θα μπορούσε καν να γίνει. Ωραία. Οπότε μετά θα παίρνετε patches στο μέλλον, θα υπάρχουν κάτω το ατζίδες, θα τα βάζετε εδώ τα patches, θα εκτυπωθούν από ειδικό εκτυπωτή. Πάμε και θα είναι μόνιμο το τατου. Σοβαρά. Θεωρώ, πού ξέρω, αφού εκεί πάει. Και πώς θα μπαίνει μέσα στο δέρμα. Θα δούμε. Θα τα αφήνει 2 μέρες εδώ, θα μουλιάζει. Πώς είναι το ρετσίχλες με τα πιτσίρικια. Το βάζει εδώ και μένει, δεν βγαίνει με τίποτα. Φίλε, με τίποτα. Με τίποτα Το δεν τρίβω με 2 σφουγγάρι. εβδομάδες. 2 εβδομάδες, ναι, ούτε Με χένα. τίποτα. Με έστειλε ένα με το Google Maps, δεν κατάλαβα Α, τίποτα. δεν μου σου στείλε τίποτα άλλο. Όχι, δεν κατάλαβα τίποτα. Τρέχουν πάρα πολύ Το γρήγορα είδα, τα ρε παιδί νέα. μου, απλά δεν κατάλαβα. Τι έγινε, Google Maps όλοι το χρησιμοποιείτε για να πάτε εκεί που θέλετε, για να σας βοηθήσει έτσι, για τη δουλειά ή για τέλος πάντων οπουδήποτε θέλετε να πάτε. Η Google Maps ανανέωσε τέλος πάντων το μοντέλο της. Θα είναι σε λίγο καιρό σε όλους προσβάσιμο. Έχει μια επιλογή που λέγεται Ask Google Maps. Απλά το ρωτάς και σου απαντάει ή σε καθοδηγεί για να πας εκεί ή που μπορώ να βρω τραπέζι τώρα αυτή τη στιγμή για να φάω στη Λάρισα αυτή την ώρα. Είναι ουσιαστικά ένα chat μαζί με το Google Maps, έτσι μαζί, και σου δίνει απαντήσεις και σε δρομολογεί εκεί που θέλεις να πας. Τα λέω έτσι πολύ γρήγορα, ακόμα δεν έχουν βγει full λεπτομέρειες. Επίσης ο δρόμος πλέον μέσω δορυφόρου είναι καθαρά 3D, με τα κτίρια κανονικά. Τέλειο. Και μέρα και βράδυ. Και Ελλάδα το σε λίγο έγινε καιρό το στην update. Ελλάδα. Ναι, Θέλω να οκ. σου πω ότι είναι τόσο γρήγορα, δηλαδή μόλις την προηγούμενη εβδομάδα και καλά για το επεισόδιο. Όπα. Ναι, λέγαμε άλλα πράγματα και δεν υπήρχε αυτό. Απλά αυτό δείχνει ότι συνεχώς εμπλουτίζεται έτσι, η προϊόντική κατηγορία των εταιριών Ναι. και πουλάνε AI προϊόντα μέσα σε άλλα προϊόντα που υπήρχαν. Υπήρχε το Google Maps Σε πλατφόρμες, σε άλλες υπηρεσίες. Ναι. και βάζουν AI. συνεχώς, βέβαια πολλές πληροφορίες ρε εσύ. Δηλαδή κάθε μέρα παίρνουμε άπειρες πληροφορίες. Δεν ακολουθείτε. Δεν μπορούμε να τα επεξεργαστούμε. Δεν μπορείς να το ακολουθήσεις. Και γι' αυτό θα κάνεις μια άλλη εφαρμογή, θα δείξουμε σε άλλο επεισόδιο πώς να τα βάζεις σε σειρά. Άρα, ένα, σκέψου. θα γράψουμε μουσική. Ναι. Δεύτερο, θα φτιάξουμε application. Ναι, με vibe coding είναι πολύ εύκολο πλέον. Πάλι με κείμενο, με απλό κείμενο. Application που θα μπορείς να το κατεβάσεις από το story online κάπου θα είναι. Μετά μπορείς να το βάλεις τέλος πάντων, να περάσει τα διαγνωστικά αυτά. τα δικά τους ναι, τέλος πάντων για να το βάλουν. Αλλά αυτό μπορούμε να κάνουμε είναι μια πολύ μικρή εύκολη εφαρμογή, να τη δώσουμε με ένα link να τη χρησιμοποιούν όλοι όσοι έχουν Online, Gmail χρήση, κωδικό ναι. για παράδειγμα Okay. και να τη χρησιμοποιούν και να δείξουμε πόσο εύκολο μπορεί να γίνει Okay. μια εφαρμογή ανάλογα με τις ανάγκες. Βέβαια θα πρέπει να σχολιάσετε κάτω τι θα θέλετε να δείτε, Σωστά, τι ναι. θα θέλετε να πούμε, ποια εφαρμογή θα σας εξυπηρετούσε, τι ιδέα έχετε. Παιδιά, ό,τι θέλετε γενικά
από πρόταση. Subscribe, like. Μπράβο, καλά. Follow, Σχόλιο, share, για να τα subscribe, βάλεις. like. Τα είπες την άλλη φορά, όχι σαν όπως θα τα έλεγα εγώ. Ο επαγγελματίας του YouTube τόσα Σωστά. χρόνια. Έτσι, Άρα, like, subscribe, σχόλιο, share. Share το είπε ο σκηνοθέτης ο Τζόνι. Να το πούμε word of mouth. yes, word of mouth. Word of mouth. Το πιο Πείτε βασικό. στους φίλους σας τι γίνεται, ρε παιδί μου, και αν θέλετε Ναι, να μάθετε είναι απλά. δύο τύποι, ρε παιδί μου, που κάνουν εκπομπή για το AI. AI, για την τεχνητή νοημοσύνη. Εντάξει, ναι. Άι στα διάλα. Ναι, άμα τους πούν το όνομα. Άι στα διάλα. Άμα τους πούν το όνομα, μήπως πιστέψουν ότι τους βρίζουμε. Μπορεί κιόλας. Εντάξει. Είναι λίγο χαριτωμένο για μας εδώ όμως. Δεν νομίζω να. Οκ. Άι στα διάλα. Okay. Οπότε, ξέρεις τι ό,τι θέλω. απορία έχουν μπορούν να τη γράψουν. Και Ναι, να μην καλά, απαντήσουν οπωσδήποτε. ποτέ. Αυτό το είπες και στο προηγούμενο επεισόδιο. Να μην Στο απαντήσουμε πρώτο. ποτέ. Ναι, ότι θα Ναι. τη γράψουν και. Ναι, Θα βάλουμε μποτάκι να απαντάει, είναι αυτό που λέγαμε. Ευχαριστούμε για τα καλά σχόλια, ασχέτως αν βρίζετε. ακριβώς. Αυτά τα κόβουμε. Ναι. Ναι, ελπίζω να μην Hide. γράψουν υβριστικά κτλ. Hide. Ναι. Πάμε λίγο στο βίντεο. Ναι. Εσύ φτιάχνεις συνεχώς βίντεο. Ναι, για να κορδεύω φίλους και συναδέλφους. Όχι, ρε φίλε, το κάνεις και για δουλειά. Ναι, το κάνω και για Εντάξει, δηλαδή δουλειά. πλέον το έχεις. Δηλαδή, το ξεκίνησες για ότι θα το κάνω δουλειά ή το έκανες για σένα στην αρχή. Αυτό δεν στο έχω ρωτήσει ποτέ. Ξέρεις τι, όπως όλους, ρε παιδί μου, όταν βγαίνει κάτι καινούργιο και το δοκιμάζουν, σου αρέσει ή δεν σου αρέσει. Okay. Ήθελες να δεις τον εαυτό σου ή κάτι άλλο πώς γίνεται και πλέον μαθαίνεις όμως κινήσεις κάμερας, φωτισμό, χρωματισμό, δηλαδή μαθαίνεις αρκετά πράγματα μετά και βλέπεις ότι σε εξητάρει αυτό. Το πιο εύκολο είναι όμως να κάνεις χαβαλέ, έτσι, μπαμ μπαμ. Τα βίντεο δεν γίνονται μεγάλα όμως. Δηλαδή θέλει Τώρα, 2-3 δευτερόλεπτα, ας πούμε. Ξεκίνησαν 4, 6, 8, 10, 12, τώρα είναι 15. Είναι το Sidans 2 το οποίο περιμένουμε να κυκλοφορήσει. Το Sidans 3 λέει θα φτάσει πάνω από λεπτό, 3 λεπτό μετά. Οπότε και multiple σκηνές. Από τους χαρακτήρες που έχει τατού. Πολλαπλές. Από τους χαρακτήρες που έχει τατού. Ξέρω τι θα πεις. Πες. Θέλω να ζωντανέψω έναν. Να τον κάνω Αν περπατάει. νόμιζα θα πεις άλλο. Όχι, θέλω ένα χαρακτήρα που έχει, ρε παιδί μου, πάνω σου. Τον κύριο εδώ που έχει και πόδια. Πάμε τον Obelix, να τον κάνω ή τον Stormtrooper ή τον Obelix. Αυτός που είναι λίγο πιο. Αυτόν που είναι καθαρός. και έγχρωμος, να τον κάνουμε να ζωντανέψει. Να τον Να, βγάλω ναι. εγώ μια φώτο Να με. και να τον κάνεις βίντεο να γίνει. Τέρμα εύκολο. Αυτό είναι το να πιο έχει εύκολο. κίνηση. Και αυτό μπορείτε να το κάνετε με ό,τι θέλετε. Είτε Φέρε, είναι στο βγάλω εγώ. παιχνιδάκια, Στο βγάλω εγώ ναι, που είτε είναι είμαι δίπλα. φωτογραφίες. Λοιπόν, πάω εδώ πέρα 2 επί, γιατί είμαι και φωτογράφος. Εντάξει, όσο μπόρεσα τώρα, γιατί. Έλα, μια χαρά. Ωραία. Δεν χρειάζεται καν να το ξεφοντάρω. Πάμε screen record. Ναι, τι θα θέλαμε να δείξουμε. Να, Και ποια αποκτήσει, εφαρμογή? να αποκτήσει η κίνηση, να γίνει ένα βίντεο αυτός ο χαρακτήρας, Οκ. 3 δευτερόλεπτα, δεν θέλω παραπάνω. Απλά να είναι σε ένα περιβάλλον, σε ένα background, σκούρο, άσπρο, δεν ξέρω Να τι. κάνουμε κάτι πολύ πιο γρήγορο. Να περπατάει, να κάνει 3 βήματα. Κυκλοφορούν κάμερα σε μένα. Για να το δείξουμε λίγο. Κυκλοφορούν κάποιες εφαρμογές οι οποίες είναι έτοιμες. Δηλαδή θα δείτε όλοι ότι υπάρχουν διαφημίσεις με έτοιμες εφαρμογές που κάνουν βίντεο, product animation, τα πάντα. Ας μην πάμε τώρα να δείξουμε πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να αλλάξουμε περιβάλλον και ό,τι άλλο. Okay. Θα δείξουμε μια εφαρμογή η οποία κυκλοφορεί, είναι δωρεάν για κάποιες χρήσεις. Είναι πολύ εύκολη. Δωρεάν βίντεο. Ναι. Okay. Δεν περίμενα να υπάρχει. Υπάρχουν πάρα πολλές. Νομίζω το έχει δημιουργήσει. Το έχει κάνει. Η εφαρμογή είπαμε πως λέγεται Pixverse. Σας δίνει Pixverse. Okay. Pixverse. Θα το δείτε και στο βιντεάκι. Κάπου Τι εδώ. του είπες να κάνει, να πάρει κίνηση το. Το έγραψα κάτι Ο πολύ χαρακτήρας. απλό. Θα το δείτε τώρα στην οθόνη σας. Για αρχή να πούμε ότι το Pixverse έχει 3 δωρεάν βίντεο κάθε μέρα, τα οποία είναι υπεραρκετά για να μάθετε, για να χαζέψετε τέλος πάντων. Έβαλα τη φωτογραφία και απλά το έγραψα ότι, στα αγγλικά. Έτσι. Μπορώ και στα ελληνικά, αλλά στα αγγλικά ακούει καλύτερα. Ο χαρακτήρας είναι ζωντανός και περπατάει φεύγοντας μακριά. Αυτό μόνο. Έτσι. Και θα δείτε ότι στο Pixverse έβγαλε αυτό. Για δείξε μου στο λίγο και εμένα Grok. τι έκανε. Γιατί ο κόσμος το βλέπει, αλλά Ναι, δεν το βλέπω αμέ. εγώ άμα δεν με γυρίσει. Είναι ο χαρακτήρας στο χέρι όπως τον Βγήκε είχαμε από το, σπίτι, από το χέρι, ρε φίλε, και περπάτησε. και φεύγει μακριά. Τέλειο. Και στο Grok αντίστοιχα, που και αυτό έχει δωρεάν χρήσεις. Έκανε σε 2 applications. Το Grok ναι, είναι βέβαια λίγο καλύτερο και έχει αυτό το Έβαλε και αποτέλεσμα. ήχο από μόνο του. Το Grok βάζει και ήχο και ο ήχος είναι συγχρονισμένος. Δηλαδή, ό,τι βίντεο και να κάνετε, Τέλειο. σας βάζει και ήχο. Όπως είπαμε όμως εδώ είναι 6 δευτερόλεπτα, επειδή είναι δωρεάν και χαμηλότερη ανάλυση. Αλλά είναι μια χαρά. Δηλαδή, για να αρχίσετε να μπαίνετε σε αυτό το Τέλειο παιχνίδι, είναι, ρε, εσύ. κάτι το οποίο θα θέλει ώρες, έτσι. Ώρες, γνώση, μηχανήματα. Ο animator, αυτοί που κάνουν animation, πραγματικά δηλαδή, του σκέφτομαι. Γιατί Ναι. ήταν και λίγοι. Στην Ελλάδα ήταν ελάχιστοι. Πολύ δύσκολο επάγγελμα. Πολύ φίλε. δύσκολο επάγγελμα. Πολύ Ναι. δύσκολο Δεν έχει επάγγελμα. εφαρμογή πάρα πολύ. Δηλαδή, κανένα διαφημιστικό σου ζητούσαν καμιά φορά. Δύσκολο επάγγελμα. Και σε μεγάλα agency. Δηλαδή, εντάξει, πληρωνόσουνα, ήσουν από τους λίγους, αλλά. Από του πολύ λίγου. Ναι, τώρα το θέμα είναι ότι είναι πάρα πολλοί αυτοί που μπορούν να κάνουν το ίδιο. Δηλαδή, αν βλέπετε κάτι κινηματογραφικές
επιτυχίες διαφημιστικά που πετάγεται το φαγητό, έρχεται με zoom, slow motion, γυρνάει η κάμερα, που ήθελαν εξοπλισμό εκατομμυρίων και 10-12 άτομα προσωπικό, Ναι. γίνεται maximum σε 2 μέρες. Ή τα από ένα κάναμε, άτομο. δηλαδή τα καρφιτσώναμε κάπως Ναι, στον για να δεις τον αέρα, αέρα. και βγάζαμε μετά με Οπότε αυτό που έκανες και ήθελες μία ώρα μοντάζ, ας πούμε, βγάζαμε τις Ναι, χορδές και για να τα βγάλεις καλαμάκια και αυτά. Εντάξει, με και μία γίνεται- λέξη. Με μια λέξη. Το προϊόν είναι flow στον αέρα. Κάντο και... flow στον αέρα, τα υλικά, Ναι, ξέρω, και ναι. το κάνει. Αποδόμησέ το, εντάξει, τέλειο. Εντάξει, πολλοί μπορούν να εκμεταλλευτούν να βγάλουν χρήματα τώρα που είναι καινούριο αυτό το concept. Ή άλλοι λένε ότι είναι φούσκα. Και σαφώς είναι φούσκα γιατί συζητιέται πολύ. Όσοι το τρέξουν στην αρχή και είναι από τους πρώτους, μπορούν να διεκδικήσουν, να βγάλουν χρήματα. Θα δούμε και πώς μπορείς να βγάλεις χρήματα από το AI, έτσι. Είναι ένας μεγάλος ναι, Άλλο επεισόδιο. κόσμος. Θύμησέ μου λίγο στο τέλος. Θα θέλω να συζητήσω κάτι ακόμα. Είπες ότι θα κάνουμε ειδικό επεισόδιο για τη μουσική. Ναι, γιατί ναι. εσύ, κάνεις μουσική παραγωγή. Θέλω να δούμε κάτι απλό, αν μπορείς. Κάτι απλό, κάτι και πολύ να εύκολο. κλείσω λίγο με κάτι που έβλεπα ένα podcast με ένα ψυχίατρο και έκανε μια πρόβλεψη καλή προς το ανθρώπινο είδος, ας πούμε, όχι δυστοπική. Αλλά να το πω προς το τέλος. Δηλαδή, Οκ. μετά, αν μπορείς να. Θα το δούμε πιο αναλυτικά το AI και η μουσική, αλλά αν μπορείς να φτιάξουμε κάτι 10 δευτερόλεπτα, ρε παιδί μου, έναν ήχο. Ωραία. Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές πάλι πλέον, έτσι. Εμένα μου αρέσει το Suno, με αυτό ξεκίνησα. Suno. Είναι εύκολο. Υπάρχουν εφαρμογές στο κινητό. Υπάρχουν καλύτερα interface, καλύτερη εικόνα και περισσότερες επιλογές αν το κάνετε σε υπολογιστή, σε σταθερό. Γιατί είναι σαν να είναι μονταζιέρα. Πλέον ναι, είναι κανονικά studio. Δηλαδή και εκεί αν είσαι premium χρήστη, σου δίνει επιπλέον επιλογές να δουλεύει σαν studio με πολλά samples. Σαν τον που λέγαμε, GarageBand, ας πούμε. σε Είναι super πάρα turbo, πολύ δύσκολο. Ναι, σε Πάρα super πολύ turbo. δύσκολο. Εντάξει. Το καλό είναι ότι πλέον με το κινητό, δηλαδή εγώ έχω κάνει μουσική για τα παιδιά μου. Παιδική μουσική. Ναι, με τους χαρακτήρες και τα ονόματά τους. Spider-Man είναι μια ομάδα δυνατή. Ξέρεις τι πάρα βάζουν πολλά. και κάνουνε. Παίρνουν τα σχόλια και κάνουν comment song και λένε τα σχόλια θα τα Ναι, κάνει σαν ναι, rock, τα ναι, σχόλια ναι. θα τα κάνει σαν Είναι pop τέρμα κομμάτι. εύκολο, ναι. Κριτζάρο, αυτό- αλλά εντάξει. Ξέρεις τι, αυτό είναι στιγμίο, είναι ένα trend. Ναι, έτσι. είναι ένα τρένο. Μπορείς να κάνεις πολύ ωραία hooks με τα AI πλέον, τα μουσικά προγραμματάκια. Δηλαδή, μπορείς να ντύσεις τα βίντεο σου. Μπορείς να κάνεις background music το οποίο έπρεπε να το πληρώσεις σε κάποιες άλλες πλατφόρμες. Ναι. Μπορείς να Να κάνεις το σχετικά αγοράσεις εφέ. από βιβλιοθήκες μουσικής. Ναι. Μπορεί να έχεις ένα μοναδικό στυλ που μόνο εσένα σ' αρέσει. Ας πούμε UK Garage με thrash και drum and bass breaks, αλλά με Latin φωνητικά. Κάτι το οποίο θα ήταν πολύ δύσκολο, δεν θα το έβρισκες και θα ήθελες πολύ κόσμο να στο κάνει. Πολύ κόσμο να τους ενώσεις, να τους βρεις, να Πλέον προβάρεις, να μιξάρεις. μπουν στο στούντιο. Ναι, μιξάρεις τις λέξεις μόνο, έτσι, ούτε καν. Φαίνεται εσύ που είσαι μουσικός, φαίνεται το αποτέλεσμα ότι είναι. Στην αρχή φαινόταν. Τώρα, Ή ακόμα- φαίνεται real. ρε εσύ, μπορείς να γράψεις και να κάνεις στα prompts μέσα παύσεις ακόμα και στη φωνή, τη χρειά, την ένταση, να δείξεις λύπη. Δηλαδή όλα μπορείς να τα γράψεις πλέον, όλα. Και θα το δούμε καλύτερα όταν θα έχουμε υπολογιστή να είμαστε καλά στημένοι. Ναι, Τώρα με είπαμε, το θα κινητό κάνουμε ειδικό επεισόδιο για τη μουσική. έχει και πολύ εμένα μ' ψωμί και αρέσει, εσύ μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις για σένα. Εγώ τη μουσική δεν τη δίνω πουθενά, την έχω για μένα, αλλά είναι μουσική που Για θα σένα, ήθελα για σένα, οκ, ναι. να ακούσω εγώ. Έτσι. Η εφαρμογή λέγεται Suno. Κάτι απλό μπορείς να γράψεις, ρε παιδί μου, 10 Φυσικά. δευτερόλεπτα ένα. 10 δευτερόλεπτα έχει κάνει κανονικό τραγούδι. Εντάξει, οκ. να Ένα το δούμε. τραγούδι και με λόγια. Ή Και με λόγια. instrumental. Ελληνικό, ό,τι θέλετε. Όχι, αγγλικά, δεν πειράζει. Καλύτερα ελληνικό. Έτσι, για να Ελληνικό, εντυπωσιάσουμε ελληνικό, λίγο. ναι, ελληνικό. Λοιπόν, πατάμε απλά το Και τους create. στίχους ποιος θα τους βρει. Τους στίχους μπορεί να τους κάνει πάλι ChatGPT, αλλά θα είναι τέρμα χάλια. Οπότε πρέπει να τους κάνεις humanize με άλλο πρόγραμμα, να τους κάνεις να φαίνεται σαν να τους έχει γράψει Μιλάει με άντρας. αυτή την προφορά την εγγλέζικη. Όχι, μιλάει κανονικά. Έλα ρε. Θα μου πείτε τι θέλετε. Δεν θα είναι instrumental, θα έχει και φωνή. Ωραία, θέλω οπωσδήποτε trap Ωραία. Λοιπόν, με το βρήκα. πολύ μπάσο. Να κάνει έτσι, να Trap. έχει πολύ. Ναι. Έξτρα. Το Εδώ βέβαια δεν woofer θα να έχει ακούγεται στο πεζάρι. κινητό μας. Ναι, αλλά... δεν θα ακούγεται. Δεν μπορεί να το βάλουμε Λοιπόν. από πάνω στο edit. Και εγώ γράφω. Άμα βγαίνει μετά export το αρχείο σε Ναι, WAV ή σε MP3. και σε WAV και σε MP3. Τι λες. Αν, θα μου το δώσεις. αν είσαι απλός χρήστης MP3, αν είσαι premium, wow. Εντάξει, MP3 δεν με νοιάζει. Τώρα θα γράψω κάτι πολύ γρήγορο, έτσι. Ναι, ναι, θέλω έξτρα μπάσο. extra bass. μπάσο, ναι. Greek μπουζούκι. Και μπουζούκι μέσα. Ναι. Το κάναν παλιά αυτό στα μπουζούκια. East-West rap. Rapping. East-West. Ναι, rapping. Όχι, rapping έγραψα, sorry. Όχι. Εντάξει, ένα πει. Λοιπόν, τι άλλο να βάλουμε. Σαξόφωνο. Και saxophone. με τι θα πραγματεύεται Λοιπόν, το τραγούδι όμως. Add your own lyrics. Something, Generate lyrics. Add your own Για δύο lyrics. φαλακρούς που κάνουν ένα YouTube Yes, κανάλι. Yes, about two bold guys, ας πούμε. Στα ελληνικά. Yes. Για δύο Είναι φαλακρούς
που το παίζουν τζάμπα μάγκες. Κουβέντα σε ένα κάνουμε. YouTube κανάλι που λέγεται Ας τα διάλα. ΑΗ. Στα διάλα. Ή. Θα το δείτε όμως και πόσο γρήγορα γίνεται αυτό, παιδιά. Έκανε screen record την οθόνη. Στα διάλα. Κάτι πολύ απλό. Εντυπωσιάστηκα πριν με τη δημιουργία φωτογραφίας στο Gemini. Τρελάθηκα. Γιατί Gemini- μια επεξεργασία σου είπα, το ChatGPT κάνει 100 ώρες. Θα σπάει. Και σκέψω ότι αυτό ήταν Πάει, το σχετικά αφήνει αργό. το chat. Τέλος. Ναι. Ήταν Gemini σχετικά τώρα. αργό. Τώρα έγινε πιο γρήγορο. Σε 2 εβδομάδες έγινε πιο γρήγορο. Ναι. Λοιπόν, τι έκανα. Έβαλα απλά το εντολή αυτή. concept έτσι, και έχει από κάτω generate new lyrics. Οπότε διαβάζει τι έχω Οκ. και μου κάνει intro, verse, outro κτλ. Λοιπόν, έχει advanced options, δεν θα τα πούμε τώρα. Τίτλο, 2 φαλακροί μάγκες. Είμαι μάγκας. Μάγκες. Λοιπόν, create. Σε λιγότερο από λεπτό, Θα το έχει φτιάξει. ναι. Wow. Λοιπόν, λέει your groove is on its way. Τώρα τι κάνει. Έρχεται. Προσγειώνεται. Κάνει ακόμα και το mastering. Βέβαια, μετά μπορεί να το κάνει καλύτερα. Mastering τι σημαίνει, ότι στο τελειοποιεί όλοι οι ήχοι έτσι, είναι ζυγισμένοι, δεν ακούγεται κάτι πιο πάνω από Σαν κάποιο να άλλο μπήκε όργανο. στούντιο. Songs ready, ρε παιδιά. 2 τραγούδια βγάζει, δηλαδή είναι τραγικό. Ακόμα φαλακροί μάγκες και μας έχει μια φωτογραφία. Μπορούμε να τα ακούσουμε, θέλετε. Εννοείται. Θα το ακούσουμε εμείς τώρα real και θα το πετάξω εγώ στο edit. Άμα θέλει. Λοιπόν, είπαμε είναι trap, Wow. Είναι μεγάλο όμως. Έχει Πάμε. εισαγωγή μόνο. Εντάξει, θα πάμε λίγο στα λόγια. Θα μπορούσαμε να γράψουμε εισαγωγή, να είναι instrumental, να μιλάνε, να ακούγονται Μετά το διάφοροι πρώτο ήχοι. verse το κάνεις έτσι, το refrain έτσι, το δεύτερο verse. Κι ο τσαμπουκάς στο τουνέλ. Στα σήμα αρχηγός. Τα καρδιά σαν φουσκωτωμένη. Διαλυσμένες κορφές, λίγες καράβες. Έχει και τους ήχους. Δεν το σκεφτόμουν ποτέ. Κάθε like. Μας στον δρόμο να τους δεις από κοντά. Το μου τράφει πάνω στο frame. Έτσι γράφουνε κομμάτια trap. Έτσι τα γράφουνε. Λοιπόν, μοιάζει με οτιδήποτε παίζει. Αυτό είναι ένα έτσι, κομμάτι που έγινε. Σου κάνει αυτομάτως δεύτερο και αν θέλεις μπορείς να κάνεις και τρίτο και τέταρτο. Τι κάνανε στα 90s, καθόταν και γράφανε ρε φίλε. Και σκεφτόταν, κοίτα τώρα. Λοιπόν, άλλο. Ταξόφωνο που είπαμε. Μπουζούκι είπες. Μπουζούκι. Θα Θα βάλεις. βάλει. Τα λογικά δεν το ακούσαμε όλο. Πιο αισθαντικό. Πιο αισθαντικό. Έχει βάλει auto-tune. Το είναι φίλε μέντε fuerte τώρα. Λοιπόν, Πιο το αισθησιακό. σταματάμε. Δεν ξέρω αν ακουγότανε. Θα το δούμε και μετά. Αλλά σκεφτείτε ακόμα και αυτό το auto-tune που έχουν, που χρειαζόταν ειδικά plugins, ειδικά προγράμματα για τη φωνή. Έχει αντιγράψει ακριβώς το ύφος και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Ναι, λες και μπήκε στούντιο. Ρε, εσύ τίποτα. Ναι. Ούτε καν Απίστευτο. στίχους δεν γράψαμε. Ούτε καν στίχους δεν γράψαμε. Ναι. Και αυτό κάποιος το μοστράρει και γίνεται μάγκας, ας πούμε. Έτσι. Έμοιαζε πάρα πολύ με. Ναι, αλλά αυτό real. καλό να το Δεν- πάρεις να το επεξεργαστείς, να το δεις λίγο σωστά μετά. Όλα τα εργαλεία πρέπει να τα παίρνει σαν βοηθητικά εργαλεία Σωστά. και όχι σαν το τελικό αποτέλεσμα. Τι σε εντυπωσίασε πιο πολύ απ' όλα. Φωτογραφία, Η βίντεο, φωτογραφία μουσική. που φτιάχτηκε τόσο γρήγορα. Εντάξει, το τραγούδι έπαθα σοκ Τραγούδι δεν γιατί είμαι υπάρχει. τέρμα άσχετος Δεν υπάρχει. από μουσική παραγωγή. Εντάξει, τώρα το βίντεο που βγήκε, που σηκώθηκε ο χαρακτήρας και έγινε real και περπάτησε. Σε κάτι πολύ απλό. Το έτσι. δείχνει, ρε παιδί μου, όταν στις πληρωμένες τις εφαρμογές στο Facebook, Instagram, Ναι, TikTok, ναι. ας πούμε, σου λέει ότι κάνει αυτό. Από τη στατική εικόνα Μπράβο. γίνεται βίντεο. Πατήστε, βάλτε τα λεφτά σας, πάρτε την εφαρμογή και θα σας Ναι, κλέψουμε. ναι, δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο θα γίνει στο Όλα το αυτά είναι τελικό για αποτέλεσμα. χαβαλέ. Έτσι. Όλα αυτά τα Ναι. πραγματάκια που κυκλοφορούν, παιδιά, και βλέπετε έξω, σαν διαφημίσεις, είναι γενικά για να κάνετε χαβαλέ. Ναι. Αν σοβαρευτείτε και θέλετε να κάνετε κάτι άλλο, και εκεί έχει δουλειά. Δηλαδή το AI δεν είναι τέρμα εύκολο για επαγγελματική δουλειά, είναι εύκολο για χαβαλέ. Έτσι, για να το πούμε και αυτό. Λοιπόν, άρα πάμε και για το κλείσιμο του τρίτου επεισοδίου. Είδαμε άλλες 3 πρακτικές εφαρμογές. Στα επόμενα επεισόδια ο κόσμος, να ξαναπώ άλλη μια φορά, να μας γράψει στα σχόλια τι θέλει να δει, σε επαγγελματική χρήση ή σε πιο καθημερινή, χαβαλέ και απλή. Πες λίγο τα YouTubeίστικα ξανά, τα share και τα ωραία πώς τα λες εσύ. Like, subscribe. Όχι ρε, μην τα δείχνεις, please. Πες τα απλά. Like, Like. subscribe και τα λοιπά. Like. Ούλα, ναι. Subscribe, Μπράβο. Κάντε περιγραφή. follow, Να το πείτε σε κάποιον ότι. πείτε το word of mouth, Σχόλια. Κάνει ετοιμαστώ για να φύγω. Γενικά, ακολουθήστε μας, θα δείτε αρκετά πραγματάκια τα οποία ίσως να σας ενδιαφέρουν. Κάντε like, subscribe, το βάλα ανάποδα.
Υπάρχουν πολλές εκπομπές στα ελληνικά για το AI. Υπάρχουν. Κάτσε να σε φτιάξω λίγο. Για να είμαι ωραίος, δεν έχω κάμερα. Δεν έχω καθρέφτη. Δεν έχεις monitor. Ναι, δεν έχω μόνο εδώ. Κοιτάω εκεί μπας και άλλα. Λοιπόν, Κάτσε, υπάρχουν κάτσε, πάρα κάτσε πολλές λίγο, κάτσε εκπομπές. λίγο. Υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι που ήδη Στα γνωρίζουμε ελληνικά. και βλέπουμε στην Ελλάδα για Υπάρχουν, να. Ναι, εκμεταλλεύω το AI, παιδιά, πάρα πολύ καλά. Δεν έκανα, πώς το λένε, έλεγχο του ανταγωνισμού. Γιατί είμαστε εκτός συναγωνισμού, ρε φίλε, εμείς. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός εδώ. Δεν... Εννοείται ότι δεν Ναι, υπάρχει σε εμάς. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Όχι, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Όλοι είναι. Όποιος και να είναι ο ανταγωνισμός, είμαστε 10 σκαλιά πάνω. Ναι, φίλε, Καταλαβαίνεις τώρα. ναι, κατάλαβα. Οι γνώσεις μου- Τώρα το πιες, έπρεπε να κλείσει το γνώσεις μάτι. μου Ναι, είναι- έπρεπε να κλείσει το μάτι. Δηλαδή, πώς λέγεται. Over the top. Yes, Πάνω over the από top, το- σαν εκείνη την. Sky's the limit. Over the top, σαν την ταινία με τον Μπράντεφερ. Ναι, μπράβο. το Stallone, Τώρα που ήταν late φορτηγατζής. 80s. Δεν θα τελειώσει ποτέ πάλι Οκ. η έξοδος. Λοιπόν, φωνάζουνε. Το ταξί απ' έξω φωνάζει. Όχι, ο Γιάννης Α. φωνάζει και ο Στέφαν. Λοιπόν, Ως την επόμενη φορά, να είστε καλά, να είστε συντονισμένοι εδώ. ήμουν ο Βασίλης. Είμαι ο Βαγγέλης, είναι ο Βασίλης, Τα φιλιά μου. είναι ο Γιάννης και ο Στέφανος κάπου εκεί. Να είστε καλά. Bye bye. Καλή νύχτα και καλή βραδιά.